Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Μυρίων, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και τώρα θα κάνουμε ένα άνοιγμα για σένα που μπήκε σε αυτό το βίντεο και βλέπεις αυτό το βίντεο. Το βίντεο αυτό, να ξέρεις, είναι διαχρονικό και θα διαλέξεις μία από τις τρεις κάρτες που θα σου πει η ταρό και ανάλογα με ποια διαλέγεις θα σε συμβουλέψει σε πολλούς τομείς, θα διαλέξει η ίδια, είναι συγκεκριμένα το τι χρειάζεσαι, πού χρειάζεσαι βοήθεια. Εσύ λοιπόν που επέλεξες αυτή εδώ την κάρτα, εσύ λοιπόν είσαι ένας άνθρωπος αγνός, λέει. Ένας άνθρωπος που μέσα του είναι παιδί, που του αρέσει να κάνει αστεία, του αρέσουν τα γέλια, η χαρά, το χιούμορ. Για σένα λοιπόν είναι η συμβουλή, οι δύο δρόμοι που θα δώσει. Ο ένας δρόμος λοιπόν, να τα βάλουμε πιο σωστά, είναι από εδώ και ο δεύτερος είναι από εδώ. Λοιπόν, για σένα λοιπόν που επέλεξες αυτό το χαρτί που είπα πριν λίγο το πώς είσαι, λοιπόν, σε συμβουλεύει να κάνεις δύο πράγματα. Η σειρά που θα κάνεις, θα στην πω εγώ τώρα, είναι το ένα πράγμα, σταμάτα να χαλάς σε πράγματα που σου αδειάζουν την ενέργειά σου. Αυτά μπορεί να είναι παιχνίδια, μπορεί να είναι αρνητικές συζητήσεις, μπορεί να είναι κουτσομπολιά, μπορεί να είναι ακόμα και βίντεο τα οποία είναι με αρνητικά γεγονότα. Όταν το κάνεις αυτό, θα αρχίσει να ανεβαίνει στο χώρο σου μέσα, στο σπίτι σου, η ενέργεια. Αφού λοιπόν αρχίζει και ανεβαίνει η ενέργεια, σταματάει το μπλοκάρισμα το ενεργειακό που είχες μέχρι τώρα και αρχίζεις και μεταμορφώνεσαι σε κάτι άλλο, σε κάτι πολύ καλύτερο, και όταν γίνει αυτό μάλλον γίνεται μέσω στο να νιώσεις εσύ πάρα πολύ καλά για ό,τι έχεις κάνει στη ζωή σου. Έχεις σταματήσει να σκέφτεσαι το τι καλά πράγματα έχεις κάνει στη ζωή σου. Τι σε συμβουλεύει ταρό εδώ? Άρχισε να νιώθεις καλά, το έχεις ξεχάσει αυτό και εστιάζεις μονάχα στα αρνητικά που έχεις κάνει. Στα θετικά λοιπόν σε όλους τη ζωή, και εκεί λοιπόν θα αρχίζεις να ξεχωρίζεις, μάλλον θα αρχίζεις να επιλέγεις με την καρδιά και όχι με το μυαλό. Να ξέρεις, η καρδιά δεν κάνει ποτέ λάθος. Συνήθως λάθος κάνει το μυαλό και πιέζει την καρδιά και η καρδιά κλαίει, πονάει. Η καρδιά ποτέ από μόνη της δεν κάνει λάθος. Εδώ αγαπημένα μου φίλε και φίλοι, θα αρχίσεις να επιλέγεις με την καρδιά και το τελικό δώρο που σου δίνει η ταρό είναι ότι επιτέλους μέσα σου κάπου κρυμμένο είναι ότι θέλω να βοηθήσω και φίλους μου, θέλω να βοηθήσω και τα παιδιά μου, θέλω να βοηθήσω κάποιον που να είναι και εκτός από μένα. Ναι, αυτό θα το κάνεις και όχι απλά θα το κάνεις και με μέτρο, δηλαδή όχι στο να μπαίνεις μέσα. Εσύ λοιπόν αγαπημένα μου φίλε και φίλοι που επέλεξες αυτό το χαρτί, εσύ λοιπόν είσαι μία πληγωμένη καρδιά, έχεις πληγωθεί πολλές φορές στη ζωή σου. Άρα εδώ αυτή η κάρτα είναι για σένα που πονάς μέσα σου για τα ερωτικά σου και τα αισθηματικά σου. Για να δούμε τι θα σε συμβουλέψει και τι θα κερδίσεις. Η μία συμβουλή που είναι από εδώ είναι αυτή, η δεύτερη είναι εδώ. Πολύ ωραία. Εδώ λοιπόν σου δίνει δύο διαφορετικούς δρόμους. Ο ένας δρόμος είναι να αρχίζεις και να προσεύχεσαι για ό,τι θέλεις, αλλά προσοχή, οι ευχές σου ή οι προσευχές σου να είναι πάντα θετικές. Δηλαδή να μην εύχεσαι να καεί το βίντεο αυτού που θέλεις. Κατάλαβες τι εννοώ? Να αρχίζεις
και να προσεύχεσαι με πραγματική αγάπη. Όταν το κάνεις αυτό θα σταματήσουν όλα τα αρνητικά που σε κάνανε και στεναχωριώσουνα. Γιατί εδώ έχει δει πολύ πόνο. Όταν λοιπόν σταματήσεις και να στεναχωριέσαι, ειδικά νυχτερινές ώρες, θα αρχίζει σιγά σιγά μέσα στο σπίτι σου η ενέργεια να ανεβαίνει. Όταν ανεβαίνει μέσα στο σπίτι μας η ενέργεια, τότε ανεβαίνουμε κι εμείς και τότε οι επιλογές μας. Και εδώ έρχεται το δεύτερο χαρτί και λέει ότι θα αρχίζω να κόβω αρνητικές συνήθειες. Οι αρνητικές συνήθειες είναι αυτές που ενισχύουν τα αρνητικά συναισθήματα. Όταν κλαίμε λοιπόν έχουμε αρνητικό συναίσθημα. Και το τρίτο πράγμα που σου δίνει, εδώ δεν είναι συμβουλή, είναι το ότι θα αρχίζεις να έχεις αυτοεκτίμηση και αυτοπεποίθηση. Μόλις γίνει αυτό, το δώρο που παίρνεις είναι να βάλεις πρώτα κάτω οτιδήποτε αρνητικό σε γονατίζει. Θα αρχίσεις λοιπόν να το μειώνεις αυτό το αρνητικό και εκεί, πίστεψέ με, είναι το πρώτο βήμα για να κερδίσεις και να πάρεις αυτό που πραγματικά θέλει η καρδιά σου για να γιατρευτεί. Η καρδιά σου είναι πολύ πληγωμένη, εσένα φίλε μου που είσαι εδώ. Γι' αυτό και πρέπει τα πρώτα βήματα να είναι αυτά. Για τα επόμενα βήματα θα ενημερωθείς, θα καταλάβεις μετά ή θα πρέπει να το δεις συγκεκριμένα μόνος σου. Εσένα φίλε μου που επέλεξες αυτό το χαρτί, είσαι ένας άνθρωπος που δεν ξέρει τι να κάνει στη ζωή του, δεν ξέρει ποιο δρόμο να ακολουθήσει, δεν ξέρει, αγχώνεται, φοβάται, λέει τι θα κάνω για το μέλλον μου, δεν είναι αβέβαιο, είναι έτσι. Για σένα είναι αυτό εδώ η συμβουλή. Ο ένας δρόμος είναι ότι σταμάτα αυτό γρήγορα, να σταματήσει να σε στεναχωρεί. Έχεις ρίξει πολύ δάκρυ, ακόμα και εσωτερικό δάκρυ. Το επόμενο, τα ξεσπάσματα που έκανες θα πρέπει να σταματήσουν. Έκανες κάποια ξεσπάσματα εσύ εδώ. Σου λέει σταμάτα τα. Γιατί εκρήγνεσαι, σπάς, ενεργειακά σπάς και πας από το κακό στο χειρότερο. Η συμβουλή, η επόμενη που σου δίνει είναι έχεις σταματήσει να λειτουργείς με αγάπη. Λειτουργείς με τη λογική. Όταν λειτουργείς με τη λογική, να ξέρεις τίποτα δεν θα σου πηγαίνει σωστά. Ακόμα και αν πάει θα σπάσει. Γιατί η ρίζα που λειτουργείς δεν έχει θεμέλια. Είναι απλό. Αφού λοιπόν λειτουργήσεις και με την αγάπη, θα αρχίσεις να παίρνεις γνώση. Να ξέρεις, η γνώση σου θα ξεκινήσει πολύ σιγά. Δηλαδή θα παίρνεις από τα 20 στην αρχή το 1, τα 2, τις 2 πληροφορίες από τις 20. Όσο το συνεχίζεις αυτό που είπαμε πριν θα γίνουν 5, 7. Ποτέ δεν πάμε από το 0 στο 20. Εάν πάμε από το 0 στο 20 ξαφνικά, αν ας πούμε για παράδειγμα χρησιμοποιήσουμε ενεργειακό τρόπο, τότε συνήθως σπάμε τα μούτρα μας. Γιατί δεν ήμασταν έτοιμοι. Ένα παράδειγμα, να το πω με κιλά. Εάν λοιπόν πας στο γυμναστήριο και θέλεις να σηκώσεις 100 κιλά και τα χέρια σου δεν είναι κατασκευασμένα για να σηκώσουν 100 κιλά, τι θα γίνει αγαπημένοι μου φίλε και φίλοι, θα σπάσουν οι τένοντες, θα τραυματιστούν τα χέρια μας και μετά δεν θα μπορούμε να σηκώσουμε ούτε 100 γραμμάρια. Αν όμως ξεκινήσουμε σιγά σιγά, στην αρχή πάμε στο 1 κιλό, μετά στα 5 κιλά, μετά στα 10, ναι, φτάνουμε πολύ γρήγορα, ο χρόνος είναι σχετικός και φτάνουμε στα 100 κιλά. Να εδώ λοιπόν μια συμβουλή που εγώ επαγγελματικά που κάνω αυτό το λειτουργήμα, να το πω έτσι, πάνω από 30 χρόνια, ποτέ δεν έχω πάρει κάποιον και τον έχω κάνει να φάει τα μούτρα του. Δηλαδή τον πάω σιγά σιγά, γιατί αν τον πάω απότομα, τον ενημερώνω, είναι βέβαια στην θέλησή του, τότε συνήθως σπάει
καταστρέφεται και μετά πέφτει σε πιο πίσω θέση από ό,τι ήταν. Η επόμενη συμβουλή είναι ότι θα αρχίζεις σιγά σιγά να πετάς τα περιττά βάρη. Δηλαδή, δεν θα το πω ακριβώς περιττά βάρη, θα το πω πιο όμορφα, ήταν ότι εκεί που σήκωνες 5 κιλά με το αριστερό χέρι και 5 κιλά με το δεξί, μάλλον εκεί που σήκωνες 5 κιλά με το αριστερό και 10 με το δεξί, θα τα φέρεις 7,5-7,5. Να το πω έτσι σωστά. Αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα να προχωρήσεις και πιο πολύ. Αυτό να ξέρεις θα το κάνεις αν κάνεις όλα τα προηγούμενα. Τελευταία σου κερδίζεις αυτό που είπαμε και πριν, αποθήκευση με μεγάλη ασφάλεια της ενέργειάς σου. Όταν αποθηκεύεται η ενέργειά σου, τότε αυτή την ενέργεια αρχίζεις και τη δίνεις εκεί που θέλεις και κερδίζεις αυτό που πραγματικά θέλεις. Αν δεν έχεις ενέργεια, δεν θα πάρεις ενέργεια. Είναι νόμος συμπαντικός. Τίποτα δεν είναι δωρεάν. Αυτό να το ξέρεις. Την περισσότερη ενέργεια την κερδίζουμε κάνοντας καλό σε μας. Να το πω, θα το πω στο τέλος του βίντεο. Αυτό λοιπόν που θα κερδίσεις εσύ επιτέλους είναι μία προστασία από το αγγελικό τάγμα, από ψηλά, και ό,τι προστατεύεται από ψηλά, να θυμάσαι, δεν απεκρούεται, πώς να το πω, δεν μπορεί να βεβηλωθεί, να το πω με απλά λόγια, αν δεν δώσουμε εμείς συγκατάθεση. Αυτό λοιπόν που έλεγα για το τέλος είναι ότι τίποτα δεν είναι δωρεάν. Ξεχάστε, όσοι σας πούνε θα μου δώσεις αυτό και θα κάνεις εκείνο και θα σου κάνω δωρεάν, τίποτα δεν είναι δωρεάν. Και τι εννοώ? Αν εγώ λοιπόν, φανταστείτε ότι μέσα στο σώμα σας έχετε νομίσματα, έτσι. Ας μετατρέψουμε λοιπόν σε νομίσματα την ενέργεια. Η καλή ενέργεια, η θετική ενέργεια έχει άσπρα νομίσματα και η αρνητική ενέργεια έχει μαύρα νομίσματα. Ανάλογα με το τι νόμισμα θα πληρώσω, θα λάβω κιόλας. Οκ. Αν εγώ λοιπόν κατά τη διάρκεια της ημέρας στεναχωριέμαι, πονάω, γκρινιάζω, εκνευρίζομαι με τους άλλους, τι νομίσματα βάζω? Μαύρα, αρνητικά. Δεν βάζω λοιπόν άσπρα, άρα όταν πάω να ζητήσω κάτι και βγάλω νόμισμα να πληρώσω, το νόμισμα που βγάζω είναι αντίστοιχο της ενέργειας που πληρώνει. Το μαύρο πληρώνει μαύρη ενέργεια. Άρα εμένα θα μου έρθει μαύρη ενέργεια και μετά αυτό αρχίζει και μεγαλώνει. Αυξάνω εγώ τα μαύρα νομίσματα μέσα μου και κάνω. Ενώ αν βρω μυστικά, που δεν είναι μυστικά, εδώ οι συμβουλές θα δεις ότι όταν τις κάνεις αρχίζεις και γεμίζεις άσπρα νομίσματα θετικής ενέργειας. Τότε με τα άσπρα νομίσματα εισπράττεις λευκή ή θετική ενέργεια και αυτό αρχίζει και μεγαλώνει. Το πώς θα το κάνεις είναι δικό σου τρόπος. Ο ένας είναι να ακούς τις συμβουλές της Ταρό. Ο άλλος κλείσε ένα ραντεβού και μπορούμε να βρούμε τη λύση σε τι ακριβώς θέματα μπλοκάρει η ενέργειά σου. Βέβαια και με τις συμβουλές εδώ βοηθήσε πάρα πολύ. Αυτά λοιπόν αγαπημένοι μου φίλες και φίλοι για σήμερα. Μπορείς να κάνεις μια εγγραφή για να ενημερώνεσαι γρήγορα για τα βίντεο μου. Μπορείς να κάνεις και ένα like και να γράψεις ένα σχόλιο, με βοηθάει πάρα πολύ. Εάν έχεις κάποια απορία μπορείς να μου το γράψεις και στα σχόλια, μπορείς να μου στείλεις ένα μήνυμα στην αρχή, στην αρχική σελίδα του καναλιού μου. Έχω και
το email μου, έχω και το link της επίσημης επαγγελματικής μου σελίδας. Μπορείς λοιπόν να κλείσεις ένα ραντεβού ή να μου στείλεις ένα μήνυμα και να σε βοηθήσω κι εγώ όσο μπορώ. Αυτά λοιπόν για σήμερα, θα τα πούμε πολύ σύντομα. Φιλιά πολλά σε όλους σας και καλή συνέχεια.